Γεια σας, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Σήμερα λοιπόν σας παίρνω μαζί μου σε μια καλοκαιρινή μέρα, μια κλασική καλοκαιρινή μέρα, να δείτε πώς περνάω στο εξοχικό όταν δεν υπάρχουν δουλειές, δεν υπάρχουν haul, δεν υπάρχουν διακοσμήσεις. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα σας αφήσω έτσι. Θα κάνουμε μια πολύ μικρή διακόσμηση, μια ιδέα που μου ήρθε χθες το βράδυ και θα κάνουμε και ένα γλυκό, ένα υπέροχο παγωτό καραμέλα σοκολάτα. Είναι μια συνταγή που σας την έχω ξανακάνει, αλλά θα τη δείτε με μια παραλλαγή. Θα σας πάρω λοιπόν μαζί μου αυτή τη μέρα, μια μέρα έτσι χαλαρή και όμορφη που πρέπει να έχουμε στη ζωή μας, που πρέπει να αφιερώνουμε στον εαυτό μας. Εκτός λοιπόν από την υπέροχη συνταγή και τη μικρή διακόσμηση, θα πάμε για μπάνιο το απόγευμα και θα κάνουμε και μπάρμπεκιου το βράδυ. Οπότε ελάτε μαζί μου αυτή την όμορφη καλοκαιρινή ημέρα. Είμαι σίγουρη ότι έχετε αγαπήσει αυτό το σπίτι και αυτό το εξοχικό όπως το αγαπάω κι εγώ. Οπότε πάμε να χαρούμε αυτό το πρωινό. Μόλις παίρνω το πρωινό μου, φυσικά και ντύνομαι, ποτέ δεν μένω με τις πιτζάμες και φυσικά και θα βάλω λίγο ρούζ, λίγο κραγιόν. Ίσα ίσα για μένα ναι, και σας το λέω και σαν συμβουλή να φτιάχνεστε ακόμη κι αν είστε μέσα στο σπίτι. Το κάνουμε για μας και μόνο για εμάς. Σας λοιπόν και από κοντά. Σήμερα λοιπόν θα είμαστε όλη μέρα μαζί. Θα δείτε πώς περνάω έτσι ένα χαλαρό πρωινό εδώ στο εξοχικό. Θα κάνουμε και ένα γλυκάκι, ένα πολύ μικρό γλυκάκι, ίσα ίσα για το βράδυ. Μαγείρεμα δεν έχω σήμερα, θα κάνω κάτι απλό για τα κορίτσια και το βράδυ έχουμε barbecue με το σύζυγο. Οπότε είναι πιο ανάλαφρη ημέρα, χωρίς μαγειρέματα και πολλές δουλειές. Θα κάνω μόνο το γλυκάκι μας για να το φάμε το βράδυ. Θα δείτε πώς πηγαίνουμε και στη θάλασσα, πώς κάνουμε τα barbecue μας, πώς περνάμε έτσι τις μέρες μας εδώ στο εξοχικό. Ελπίζω να περάσετε ωραία. Θα κάνω και μια μικρή διακόσμηση, κάτι που μου ήρθε τώρα το πρωί. Δεν γίνεται, η μέρα μας δεν γίνεται να φύγει έτσι. Ελπίζω να το ευχαριστηθείτε κι εσείς, όπως και εγώ. Πια δεν υπάρχουν πολλές μέρες έτσι και νιώθω έτσι λίγο μια κατάθλιψη. Λέω, αχ πότε ήρθα, πότε φεύγω. Αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει, να είμαστε καλά και θα ξαναέρθουμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε έτσι τη μικρή διακόσμηση, να κάνουμε και το γλυκάκι και να δείτε τη συνέχεια της μέρας μου. Στη διακόσμηση της κρεβατοκάμαρας ξέχασα να βάλω ένα φωτιστικό που έχω αρκετά χρόνια πριν και απλά το καπέλο μοιάζει πάρα πολύ με το μαξιλάρι αυτό που είχα αγοράσει από το IKEA και το καπέλο βέβαια είναι αγορασμένο από το IKEA και αυτό πολλά χρόνια πριν, οπότε σκέφτηκα να το βάλω εκεί δίπλα στο κομοδίνο μου. Νομίζω ότι ταιριάζει πάρα πολύ με το ύφος του δωματίου, είναι ρομαντικό, είναι καλοκαιρινό, είναι ανάλαφρο και θέλω πραγματικά τη γνώμη σας. Νομίζω ότι ταιριάζει απόλυτα και νομίζω ότι δένει έτσι την όλη καλοκαιρινή μου διακόσμηση. Πριν ξεκινήσω να φτιάχνω το γλυκό μας, βάζω τα πιάτα μου που έχουν ήδη στεγνώσει μέσα στα ντουλάπια, πλένω τα τελευταία μου ποτήρια, τα φλιτζάνι μου, το πιάτο μου, οτιδήποτε άλλο υπάρχει και ξεκινάω την κατασκευή του παγωτού γλυκού, κάτι ανάμεικτο. Παίρνω λοιπόν ένα ζαχαρούχο που είναι καραμελωμένο, μία μόρφα, μία φυτική σαντιγί και βάζουμε και λίγο μερέντα, θα δείτε που στο τέλος.
Βάζουμε το ζαχαρούχο πρώτα μέσα στο λεκανάκι μας, το χτυπάω 2 με 3 λεπτά, συμπληρώνω μετά με τη φυτική σαντιγί, όπου τα χτυπάω συνολικά 10 με 12 λεπτά. Παίρνω 2 συσκευασίες Oreo που τα ψιλοκόβω και τα βάζω να είναι σαν βάση σε ένα ταψάκι και μετά συμπληρώνω με την κρέμα που μόλις χτυπήσαμε. Ρίχνω μερικές κουταλιές από τη μερέντα, προαιρετικά αν σας αρέσει, και απλά ανακατεύω και είναι έτοιμο να μπει στην κατάψυξη για 5 με 6 ώρες. Στη συνέχεια θα μαζέψω την κουζίνα μου, θα κάνω κάτι πρόχειρο στα κορίτσια να φάνε λόγω ότι έχουμε να ψήσουμε το βράδυ και μετά πολύ απλά θα ξαπλώσω στον καναπέ. Είναι μια συνήθεια που την έχω και εδώ στο σπίτι κάτω. Δεν ξαπλώνω ποτέ στο κρεβάτι για μεσημέρι, ξαπλώνω πάντα στο καναπέ με ένα βιβλίο και μάλλον με παίρνει ο ύπνος, τις περισσότερες δηλαδή φορές. Απογευματάκι λοιπόν, ετοιμάζομαι για μπάνιο. Θυμάστε που σας είχα δείξει το μαγιό και το παρέο από τα καλσεντόνια? Τώρα λοιπόν είναι η ώρα να τα φορέσω. Λοιπόν, είναι απογευματάκι, ξεκινάμε να πάμε για μπάνιο στη θάλασσα, θα σας πάρω μαζί μου. Βλέπετε λοιπόν το μαγιό, το θυμάστε σε ένα haul που σας το είχα δείξει. Ξεκινάμε λοιπόν για θάλασσα. Λοιπόν, έχω έρθει στη θάλασσα, θα πάω τώρα να κάνω ένα μπανάκι. Είναι και η μεγάλη μου κόρη μαζί μας και ο σύζυγος, η μικρή δεν έχει έρθει, βαριότανε. Οπότε είναι πολύ ωραία, βλέπετε. Είναι γύρω στις 7 η ώρα και μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ώρα. Πάμε για μπανάκι. Γυρνώντας από τη θάλασσα είναι η καλύτερη στιγμή για το σπίτι, έτσι που σουρουπώνει, ακούγονται τα τζιτζίκια. Νομίζω ότι τα αγαπάω πάρα πολύ αυτό το σπίτι και θεωρώ ότι έχω μεταδώσει αυτή την αγάπη που έχω στο σπίτι αυτό σε εσάς και νομίζω ότι και εσείς το έχετε αγαπήσει. Και βλέπετε και εδώ τα λίγα σταφυλάκια που έχουμε, που αυτά μάλλον θα γίνουν ένα πολύ ωραίο λικέρ. Τώρα το βράδυ φυσικά και δεν θα βαφτώ, απλά θα βάλω τον ορό μου της Estée Lauder που είναι και για βράδυ και θα βάλω ένα λάδι στα μαλλιά μου και θα κάτσω να απολαύσω το βράδυ μου. Το λάδι που βάζω στα μαλλιά μου είναι ένα απλό λάδι από το σούπερ μάρκετ, είναι Herbal Essences, είναι σε σπρέι που σημαίνει ότι βολεύει πολύ όταν έχεις μακριά μαλλιά, αποφεύγω να τα στεγνώσω με το πιστολάκι, απλά τα αφήνω τα μαλλιά μου να στεγνώσουν φυσικά. Ο σύζυγος έχει ξεκινήσει να βάλει φωτιά και εγώ θα τον απολαύσω με ένα ποτηράκι κρασί. Λοιπόν, απογευματάκι, έχω βάλει ένα ποτηράκι κρασί και κάνω παρέα στο σύζυγο που έχει βάλει φωτιά για να κάνουμε barbecue. Πολύ ωραία βραδιά, πολύ όμορφα. Σας παίρνω λοιπόν μαζί μου σε αυτό το βράδυ, ένα όμορφο καλοκαιρινό βράδυ, από τα τελευταία λοιπόν που έχουμε εδώ πέρα στο εξοχικό.
Βράδιασε λοιπόν, υπέροχη ώρα, οικογενειακή. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο, εύχομαι να είστε όλοι γεροί, όλοι ευτυχισμένοι. Χαίρομαι πολύ που είστε μαζί μου, χαίρομαι που περνάμε μαζί όλες αυτές τις εποχές, χειμώνα, καλοκαίρι, άνοιξη, και θέλω όλοι να χαίρεστε όπως χαίρομαι κι εγώ. Η ευτυχία είναι στα απλά πράγματα, σε ένα μπάνιο στη θάλασσα, σε ένα ποτηράκι κρασί, σε ένα οικογενειακό μπάρμπεκιου. Για μένα είναι πολύτιμες στιγμές, είναι στιγμές ανεπανάληπτες που περνάω με τα κορίτσια μου και με το σύζυγο και πραγματικά χαίρομαι. Η ζωή λοιπόν είναι μία, η ζωή είναι μικρή, αλλά νομίζω ότι είναι αρκετή αν τη ζήσουμε όπως ακριβώς πρέπει, γεμάτη ευτυχία. Λοιπόν, το τραπέζι είναι έτοιμο, θα κάτσουμε να φάμε οικογενειακώς. Σας εύχομαι ένα καλό και υπέροχο υπόλοιπο καλοκαιριού. Πολλά φιλιά, θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!